Μέρος δεύτερο. Κρουσώνας. 9 Γενάρη 2017. Η έκτακτη είδηση. Ήταν απόγευμα. Το ρολόι έδειχνε 13 λεπτά μετά τις 6. Στο καφενείο υπήρχε η ίδια πάντα εικόνα αυτής της εποχής. Μόλις είχαν περάσει οι γιορτές των Χριστουγέννων και οι ντόπιοι προσπαθούσαν να επανέλθουν στο ρυθμό της καθημερινότητας. Το παλιωμοδίτικο δεντράκι με το αραιό φύλλωμα είχε μόλις ξεστολιστεί, την ώρα που 3 μεσήλικες κατανάλωναν τη φαιά τους ουσία στην καθημερωμένη απογευματινή πρέφα. 2 ακόμη από πάνω τους παρακολουθούσαν προσεκτικά τις κινήσεις των παικτών, παρεμβαίνοντας κάποιες φορές σχεδόν αυθόρμητα και ακαριέα. Πιο πέρα, 2 νεαροί απολάμβαναν τον καφέ τους, συζητώντας για τις δυσκολίες της ελαιοκομικής περίοδου που βρίσκονταν σε εξέλιξη. Η τηλεόραση είχε ρυθμιστεί να παίζει χαμηλόφωνα σε ένα τοπικό σταθμό, τη στιγμή που η φωτιά στο τζάκι ζητούσε ένα ακόμη ξύλο για να δυναμώσει. Καθημερινές εικόνες χαλάρωσης, μέχρι που ξαφνικά η προστακτική σε έντονο τόνο προς τον καφετζή πήρε τη θέση της ηρεμίας. «Δυνάμωσε! Δυνάμωσε να δούμε τι λέει», φώναξε ο ένας από τους 2 νεαρούς, ζητώντας του να δυναμώσει την ένταση της τηλεόρασης. Ήταν τέτοιο το ύφος του που δεν άφηνε κανένα περιθώριο στον καφετζή για κάτι διαφορετικό. Έτσι και έγινε. Το κανονικό πρόγραμμα είχε διακοπεί. Η είδηση ήταν έκτακτη. Εξαφανίστηκε η Μελίνα Γαζανού. Τι, μα πώς, δεν ήταν δυνατόν. Την ήξερε. Τη γνώριζε πολύ καλά από το σχολείο και η αλήθεια είναι ότι τα αισθήματά του για αυτήν ήταν περισσότερο από έντονα. Και τώρα, πώς ήταν δυνατόν να είχε εξαφανιστεί? Η Μελίνα ήταν μια κοπέλα 19 ετών. Ήταν πολύ όμορφη και προκαλούσε πάντα θετική εντύπωση. Όντας ικανότατη μαθήτρια, είχε πετύχει στις πανελλήνιες εξετάσεις πολύ υψηλό βαθμό, με αποτέλεσμα να καταφέρει να εισαχθεί με ευκολία στο τμήμα βιολογίας του Πανεπιστημίου Κρήτης. Δεν περιορίζονταν όμως μόνο σε αυτό. Ήταν μια ευγενική και κοινωνική κοπέλα, γεμάτη χαμόγελο, ενώ όλοι οι φίλοι της τη θεωρούσαν ως την ψυχή της παρέας. Το όνομά της το πήρε από την αγάπη των γονιών της για τη μελισσοκομική τέχνη. Βέβαια, οι παππούδες και οι γιαγιάδες της δεν είχαν δει με καλό μάτι την απόφαση των γονιών της. Όμως το αποδέχτηκαν χωρίς πολλά, γιατί ήξεραν το πάθος των παιδιών τους γύρω από τις μέλισσες. Ταυτόχρονα και η ίδια η Μελίνα, έχοντας μεγαλώσει στο ίδιο περιβάλλον, δεν θα μπορούσε παρά να αγαπά και αυτή τις φίλες της, τις μέλισσες, όπως συνήθιζε να λέει. Δεν είχε άλλα αδέρφια και έτσι εισέπρατε όλη την αγάπη και τη στοργή της οικογένειάς της. Ωστόσο, ήταν ιδιαίτερα αγαπητή σε ολόκληρη την περιοχή και όσοι τη γνώριζαν είχαν μόνο καλά λόγια να πούν για εκείνη. Άραγε, τι να είχε συμβεί? Ποιος θα μπορούσε να πειράξει ένα τόσο ευγενικό και καλοκάγαθο πλάσμα? Ειλικρινά, το κεφάλι του κόντευε να σπάσει από την αγωνία και από τις αρνητικές σκέψεις. Τι μπορεί πραγματικά να συνέβη? Προσπάθησε να σκεφτεί. Χάθηκε, λένε, στα μελίσια. Δεν επέστρεψε ποτέ. Σήκωσε τη φλιτζάνα του και ήπιε μια γουλιά καφέ. Ξαφνικά θυμήθηκε. Ναι, ήξερε που είναι τα μελίσια. Εκεί την είχε πρωτοδεί πριν 3 χρόνια, να τρέχει και να μαζεύει μανουσάκια. Εκεί την ερωτεύτηκε και έμελε εκείνη η εικόνα να είναι βαθιά σφραγισμένη μέσα του. Είχε κρυφτεί πίσω από μια τεράστια μεταλλική πόρτα στο παλιό εργοστάσιο και προσπαθούσε να συνειδητοποιήσει πόσο πολύ του άρεσε. Όμως ξαφνικά αισθάνθηκε μια φιγούρα. Μια φιγούρα και 2 μάτια να τον καρφώνουν. Δεν ήταν η Μελίνα. Ήταν ένας ψηλός, αδύνατος μελαμψός άντρας, καλοντυμένος με αυστηρό βλέμμα και κρατούσε ένα μαύρο δερμάτινο χαρτοφύλακα στο δεξί του χέρι. Δεν του ήταν γνωστός. Όμως σχεδόν αμέσως ο μελαμψός άντρας ρώτησε τον νεαρό έκπληκτος. «Ποιος είσαι εσύ? Τι δουλειά έχεις εδώ?»
Ο νεαρός φοβήθηκε και έτρεξε μακριά, φτάνοντας στον απέναντι λόφο χωρίς σχεδόν να καταλάβει την απόσταση που μόλις είχε διανύσει. Η μία σκέψη διαδέχονταν την άλλη. Το μυαλό του στριφογύριζε και προσπαθούσε να βρει τη σύνδεση. Ποιος ήταν ο μυστηριώδης άντρας και τι σχέση μπορεί να έχει όλο αυτό που ψιθύριζαν μέρες τώρα? Ίσως γιατί το προηγούμενο πρωινό βρέθηκε τυχαία σε μια συζήτηση που όλοι χλέβαζαν την θεωρία για τις φύκες, δηλαδή τους Wasp. Και γιατί του είχε καρφωθεί τώρα στο μυαλό? Και η Μελίνα, τι σχέση μπορεί να έχει όλο αυτό με την όμορφη νεαρή κοπέλα? Δεν μπορούσε να βγάλει νόημα. Όμως για ένα περίεργο λόγο είχε συνδέσει όλα τούτα στο μυαλό του. Και αυτό ποτέ ως τώρα δεν τον είχε προδρώσει. Είχε εμπιστοσύνη στον εαυτό του. Σηκώθηκε από την καρέκλα, κινήθηκε προς την έξοδο και αφού άνοιξε την πόρτα, χάθηκε μέσα στα στενά του χωριού.